Η επόμενη μέρα για το Δήμο Σαρονικού θα είναι πιο φωτεινή. Γιατί δήμαρχος θα είναι ο Δημήτρης μας. Ο Δημήτρης Παπαχρήστου! Συνδημότισσες και συνδημότες, σήμερα τα Καλύβια έκριναν το αποτέλεσμα των εκλογών και η ιστορική σας παρουσία σήμερα εδώ δίνει ξεκάθαρο μήνυμα ότι τη Δευτέρα θα υπάρχει καινούρια διοίκηση στο Δήμο Σαρονικού και αυτή είναι η παράταξή μας, η παράταξη Σαρονικός. Ξεκινάμε! Τις τελευταίες ημέρες ακούω πολλά. Πολλά για την προσωπική μου ζωή, για την οικογένειά μου, για τη διαδρομή μου, καθώς και για το έργο που έχω παράγει τα τελευταία χρόνια. Είναι συνειδητή η επιλογή να μην απαντάμε και να μένουμε πιστοί στο πρόγραμμά μας. Γιατί την επόμενη μέρα οι εκλογές θα τελειώσουν, αλλά η επόμενη μέρα μας έχει ανάγκη όλους μαζί. Και αυτό είναι πραγματικά αυτό που έχει αξία. Αυτή είναι η ομάδα μας, ξεκινάμε για να τα καταφέρουμε και να αλλάξουμε το Δήμο Σαρονικού. Σε 2 μέρες από σήμερα πάμε όλοι μαζί να κάνουμε πράξη αυτή την αλλαγή. Ευχαριστούμε για αυτή την τόσο θερμή υποδοχή σήμερα εδώ στα Καλύβια. Σας ευχαριστούμε από καρδιάς και σας δίνουμε το λόγο μας ότι δεν θα σας απογοητεύσουμε. Σε 2 μέρες από σήμερα ξεκινάμε με τη βοήθεια του Θεού να κάνουμε πράξη όλα αυτά τα οποία ονειρευόμαστε. Καλή μας επιτυχία!